εφόσον δεν το ξέρει κανένας? Ναι, μέσα στο έργο του Μπαχ. Αυτό φτάνει. Ακόμα και αν είναι αποσπάσματα, ακόμα και αν είναι αναφορές, ακόμα και αν είναι ο Μπαχ που θα πει εγώ το γράφω αυτό, αλλά Βιβάλ. Και μετά έρχεται τώρα και λέει ποιος είναι αυτός ο Βιβάλ. Αυτή είναι η ιδέα. Εγώ σας λέω ότι ακόμα και να μην ασχοληθεί κανένας με τον Βιβάλ, να μην τον βρει ή χειρότερο να μην υπάρχει πια άλλο κείμενο και να υπάρχει μόνο μέσα στον Μπαχ. Υπάρχει ήδη πολύ περισσότερο από τον Βιβάλντι που να είναι σε ένα νησί, να γράφει, να συνεχίζει παρτιτούρες και εμείς να έχουμε καμία πρόβλημα. Ναι, αλλά στο μυαλό του Μπαχ δεν υπήρχαν οι 4 εξαιρετικές. Στο μυαλό του Μπαχ. Ναι, όταν έγραφε ας πούμε τα έργα αυτά, Γιατί? δεν υπήρχαν οι 4 εξαιρετικές. Γιατί? Αν δεν υπήρχε ο Βιβάλντι, δεν θα γραφόταν οι 4. Α, ναι, μα δεν έχει σημασία. Προσέξτε. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι είναι το έργο που δημιουργεί το όν και όχι το όν το έργο. Αυτό που εγώ έχω αναπαράσταση νοητική του Βιβάλντι, αν έχω πρόσβαση μόνο στον Μπαχ, είναι αυτό. Δεν έχω πρόσβαση σε κάτι άλλο, είναι αυτό που κάνουμε και στην κβαντική θεωρία. Έχω πρόσβαση σε αυτό που είναι παρατηρήσιμο. Τώρα το να αποφασίσω ότι το μία παρατηρήσιμο υπάρχει, αυτό είναι δικό μου πρόβλημα και δικιά μου πίστη. Εγώ δεν σας λέω για πίστη, σας λέω για ένα αντικείμενο. Όταν θα ενσωματώσω, π.χ. το βλέπουμε πολύ συχνά, στην αρχιτεκτονική παλιά κτίρια που έχουν ενσωματωμένα κομμάτια από αρχαιότητες. Και δεν τις βλέπετε πια. Πού πήγαμε πρόσφατα? Μεγαλούπολη. Στη Μεγαλούπολη λένε ότι το γεφύρι είναι φτιαγμένο από τα κομμάτια του θεάτρου. Προσέξτε τώρα. Τα κομμάτια του θεάτρου υπάρχουν. Ας πούμε ότι έχει εξαφανιστεί εντελώς το θέατρο. Το βλέπω ακόμα εγώ όμως. Αυτό που έγινε όμως επιπλέον είναι ότι όπως ήταν ασβεστόλιθος, το έκανα μια ασβέστη. Και είναι μερικά κομμάτια του θεάτρου που έγιναν σκόνη. Εκεί πέρα, εδώ είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Αλλά είναι στη γέφυρα υπάρχει. Ελπίζω να καταλάβετε την έννοια. Για μένα είναι η εισβολή, αν θέλετε, μέσα στον χώρο της ανθρωπότητας, μόλις υπάρχει ένα στίγμα. Αυτό να είναι ολοκληρωμένο ή όχι, το άλλο που δεν έχει εισχωρήσει, δεν υπάρχει. Άρα δεν έχει νόημα να ασχοληθώ με αυτό. Δηλαδή, άπαξ και υπάρχει το υλικό, είναι σαν να υπάρχει το έργο. Ναι, είναι ακριβώς αυτό. Γιατί προηγουμένως νομίζω είχαμε πει το. Όχι, όχι, καθόλου, καθόλου. Μην ανησυχείτε. Ότι άλλο είναι το κτίριο και άλλο είναι τα τούβλα. Όχι, όχι, όχι. Γιατί προσέξτε. Εγώ δεν λέω ότι υπάρχει το κτίριο. Το θέατρο. Ναι, το θέατρο. Υπάρχει στο γεφύρι. Το θέατρο, προσέξτε. Εσείς το βλέπετε, γιατί σας αγγίζει όλη η δομή. Αλλά κάποιος που ξέρει να είναι κατασκευαστής θεάτρου, τα κομμάτια από το θέατρο δεν είναι κομμάτια από οποιοδήποτε μάρμαρο, δεν είναι όπως να είναι κομμένα με μια συγκεκριμένη. Και θα δείτε ότι ακόμα και τα σπίτια, το βλέπω και στα νησιά, θα χρησιμοποιούν ας πούμε κομμάτια από κύωνα. Δεν πάνε και το σκατίζουν και το κάνουν τετράγωνο, τον έχουν ενσωματώσει μέσα τον κύωνα και βλέπεις μια φέτα στρόγγυλη με την τρύπα και γύρω-γύρω είναι κομμάτια κανονικά. Αυτό, για να πω εγώ ότι δεν ξέρω ότι είναι κύωνας, είναι δικό μου πρόβλημα. Όμως, άμα τον κομματιάσω αυτόν τον κύωνα και τον κάνω σχεδόν σκόνη ή τον κάνω κομματάκια που να μην μπορώ να το γνωρίσω, εδώ έχω χάσει τη δομή. Άμα χάσω τη δομή, τότε δεν υπάρχει. Το έργο είναι στη δομή, βασικά. Ναι, αλλά η δομή μπορεί να είναι σπασμένη. Και αλλιώς έχετε προβλήματα. Εξαρτάται τώρα σε. Όχι, όχι, όχι. Πάρτε τον Παρθενώνα. Τον Παρθενώνα. Σε ποια διαμερισμό θα είναι. Ναι, ακριβώς. Ο διαμερισμός όμως μπορεί να είναι η κομμάτια που να έχω κομμάτια ατόφια και να του λείπουν, την καριάτιδο, ή μπορεί να έχει γίνει πούδρα. Στο πούδρα δεν υπάρχει καριάτιδο. Δεν ξέρω καν τι ήταν. Ή π.χ. ξέρω εγώ ο Κολοσσός. Εντάξει. Λέτε όλοι ότι υπήρχε Κολοσσός, ωραία. Αλλά προσέξτε, θα μου πείτε, εφόσον δεν είδε στον Κολοσσό, υπάρχει ή όχι. Αυτό που με ενδιαφέρει εμένα στην ανθρωπότητα είναι η καταγραφή του έργου στα 7 θαύματα. Ακόμα και τα 7 θαύματα να μην υπήρχε κανένα, η ανθρωπότητα αποφάσισε κάποια στιγμή ότι υπάρχουν αυτά τα 7 θαύματα. Αυτό σαν οντότητα υπάρχει για μένα. Άρα υπάρχουν και μονόχειροι. Πώς? Υπάρχουν και μονόχειροι. Όχι, όχι με αυτή την έννοια, δεν είναι μυθολογικό αυτό. Πλήνινος βάζει τους μονόχειρους.
Εκτός αν εννοείς τους κουλοχέριδες τώρα, που είναι μια πρόσφατη πρόσβαση στο αντικείμενο. Ξέρεις, ή τα φρουτάκια μου. Εννοείται, έχουν το ίδιο όνομα. Ναι. Θα μπορούσε να μου πει, εφόσον δεν ξέρουμε ποιο είναι, μπορεί να είναι αυτό. Αν έχουν το ίδιο όνομα, είναι το πρόβλημα της πολυσημείας και το συνώνυμο. Δεν έχω πρόβλημα. Αλλά τι εννοώ? Εννοώ οτιδήποτε ενσωματώνεται στην ανθρωπότητα, για μένα αυτό είναι η δομή μου. Γιατί, ξέρετε, συχνά λέμε, οι άνθρωποι ανήκουν στην ανθρωπότητα. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ, είναι η ανθρωπότητα που δημιουργεί τους ανθρώπους ή οι άνθρωποι που δημιουργούν την ανθρωπότητα? Είναι, ας πούμε, εσείς ως Έλληνας που δημιουργείτε τον ελληνικό λαό ή ο ελληνικός λαός αποτελείται από εσάς? Είναι τα προβλήματα που έχουμε και στα γράμματα. Διαβάζετε τι λέτε, τι είναι το γράμμα, είναι στοιχείο από το αλφάβητο. Και λέτε μετά, ωραία, θα διαβάζω τι λέει το αλφάβητο. Αποτελείται από γράμματα. Και έχεις την εντύπωση ότι είσαι με την κότα και τα αυγό. Και λέω, μήπως είναι το ίδιο. Και το βλέπεις από το ένα και από το άλλο. Άρα, άνθρωπος, ανθρωπότητα, πώς να υπάρχει ο άνθρωπος αν δεν είναι ενσωματωμένος μέσα στο πλαίσιο της ανθρωπότητας? Αυτό είναι το ερώτημα που θέτω. Και εγώ σε αυτό το μεγενθύνω και το γενικεύω στο έργο του ανθρώπου. Το έργο του ανθρώπου, το οποίο δεν ενσωματώνεται μέσα σε αυτό που ονομάζουμε το έργο της ανθρωπότητας και δεν είναι προσβάσιμο, δεν μιλάμε για ένα έργο κρυφό που ξαφνικά το βρίσκουμε μετά από 200 χρόνια, γιατί μόλις το βρίσκουμε ξανά ενσωματώνεται. Είναι ακριβώς αυτό που είχαμε με τον Νταβίντσι. Για 200 χρόνια δεν ξέραμε που ήταν τα χειρότερα. Όμως, όταν τα βρίσκουμε, δεν θα πούμε ξαφνικά ότι δεν υπήρχε, ενώ στο ενδιάμεσο τον ξεχάσαμε. Όπως λέγαμε προηγουμένως και για τον Βιβάλντι. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι εσείς μπορείτε να μου αποδείξετε ότι ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι υπήρχε? Τα χειρόγραφά θα το αποδείξω. Ναι. Γιατί, όχι, δεν έχω ανάγκη να το αποδείξω. Στην πραγματικότητα τα χειρόγραφα δημιουργούν μια πολλαπλότητα, την οποία ονομάζω Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Είναι ακριβώς το ίδιο πρόβλημα που θα έχουμε τον Σωκράτη. Το ίδιο πρόβλημα που θα έχουμε τον Χριστό. Που θα είναι πιο ακραίο, γιατί αυτοί δεν έχουν αφήσει ούτε οι ίδιοι τη γραφή. Γιατί το ερώτημα θα μπορούσε να μου πείτε, πιστεύετε ότι υπήρξε ο Σωκράτης? Είναι ένα ερώτημα, εντάξει, εφόσον δεν έχω καταγραφεί από τον ίδιο. Και λέω, ακόμα και να μην είχα καμία ιστορική καταγραφή και να είχα μόνο το κείμενο του Πλάτωνα, ας πούμε, ας πάρουμε μόνο το Πλάτωνα να το απλοποιήσουμε, θα ονόμαζα Σωκράτη αυτό που αναφέρεται στο κείμενο. Δεν με ενδιαφέρει καν αν υπήρχε αληθινό πρόσωπο σε αυτό το σημείο. Με ενδιαφέρει το έργο που παράγει. Και ο Πλάτωνας μου λέει ότι αυτό το παρήγει η ύπαρξη αυτής της οντότητας. Καταλάβετε, θεωρώ ότι εγώ δεν έχω πρόσβαση στον συγκεκριμένο Σωκράτη. Άρα μπαίνω σε μια θεώρηση που έχουμε και στις επιστήμες, ασχολούμαι με το παρατηρήσιμο. Το παρατηρήσιμο είναι το έργο. Γιατί να κάνω, ας πούμε, extrapolation στο ότι ήταν εκεί ή όχι? Γι' αυτό δένομαι, αν θέλετε, πάνω στην ανθρωπότητα για να έχω, όπως θα έλεγα σε έναν φίλο μου, ένα ξύλο πάνω στον ωκεανό. Δηλαδή η ανθρωπότητα και ο χρόνος. Άμα είσαστε πάνω στον ωκεανό, στο πέλαγο, όπως λέει ο φίλος μου, έχετε συνεχώς τη φοβία ότι θα πληγεί. Το ερώτημά του είναι ποιο ξύλο να πιάσει. Και λέω, το μόνο ξύλο που υπάρχει είναι η ανθρωπότητα. Όλα τα άλλα είναι ψευδέσεις. Ότι είναι κρίσιμη περίοδος του σολιψισμού, θεωρούμε ότι υπάρχουμε μόνοι μας και απλώς οι άλλοι είναι εκφάνσεις του εαυτού μας. Αυτό μέχρι το 19ο αιώνα είχαμε δυσκολίες να το απορρίψουμε. Μετά το απορρίψαμε χωρίς κανένα πρόβλημα, εφόσον ήρθε ο Καντ. Αλλά πριν το Καντ δεν καταλαβαίναμε πώς να πείσουμε κάποιον ότι δεν είναι μόνο αυτός που υπάρχει και όλοι οι άλλοι απλώς το σκέφτονται. Ενώ υπάρχει φιλοσοφικό επιχείρημα. Καντ το απέδειξε. Ναι. Αυτό. Άρα γι' αυτό. Από ό,τι έχω διαβάσει Καντ δεν το είδα αυτό το πράγμα. Να το ξαναδιαβάσετε, δεν μας πειράζει. Μας πειράζει αυτό. Ο Καντ είναι γραμμένο, όπως είπατε πολύ σωστά. Υπάρχει το έργο. Εγώ τον βλέπω πιο πολύ σαν σολιψιστή του Καντ. Σαν? Διότι μιλάει για το πράγμα καθεαυτό, σαν να μην υπάρχει. Στην πραγματικότητα είναι αυτός που απέρεψε τον σολιψισμό. Πρέπει να ξαναδιαβάσω. Ναι, απλώς εδώ
Εγώ απλώς το ξεχάσαμε γιατί απλώθηκε η κουβέντα. Ήθελα να πω δύο λόγια για την παρτιτούρα που δεν ακούγεται. Ναι. Ο Γιώργη Λιγκέτη, ένας περίφημος συνθέτης του 20ου αιώνα από τους ατονικούς σύγχρονης ηλεκτρονικής μουσικής, έκανε μία παρτιτούρα στην οποία είναι πάρα πολύ γρήγορη και δεν παίζεται, διότι εκεί που είναι το ένα δάχτυλο και εκεί που είναι το άλλο, την ίδια χρονική, αμέσως μετά, το ένα δάχτυλο πρέπει να πάει στη θέση του πρώτου και το πρώτο στη θέση του δευτέρου. Οπότε δεν μπορεί να γίνει. Δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι τα δάχτυλα πατάει το ένα το άλλο, αποτέλεσμα άμα δεις την παρτιτούρα και παίξεις δεν βγαίνει τίποτα. Άρα δεν βγαίνει ήχος. Και λέει ο Λιγκέτη, όχι, λέει, συμβολικό είναι, σας δούλεψα, είναι φτιαγμένο το έργο για 2 κλαβιέ. Και υπάρχει και ηχογράφηση. Η πλάκα όμως είναι ότι αν κάποιος δεν του πούνε ότι είναι για 2 κλαβιέ, δουλεύει όλο στο συμβολικό επίπεδο, όπου έχει χιούμορ, γιατί λέει, εγώ σας φτιάχνω μια παρτιτούρα που δεν ακούγεται. Αυτό ήταν το ένα που ήθελα να πω για το... Ναι, αλλά βλέπω ότι κάποιος εδώ έπεσε ήδη στην παγίδα, στον ενδιάμεσο που δώσετε όλη την εξήγηση. Τέλος πάντων. Ναι, σωστά. Άρα αυτό που βλέπεις είναι, για τον ξενοφώνα τώρα, είναι ένα παράδειγμα από αυτά που μπορεί να σου πει σαν μικρό στίγμα ο δάσκαλος, ξέρεις, είναι για 2. Και αμέσως στο βγάζει και σου αναλύει το ερώτημα, ας πούμε, όταν βλέπεις τον πίνακα του Escher που ένα χέρι ζωγραφίζει το άλλο, έχει συνηθάσει να ρωτάς ποιος ζωγραφίζει ποιο. Είναι το τρίτο. Δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο. Γι' αυτό εδώ είναι πολύ ωραίο το παράδειγμα, γιατί θα μπορούσε να πεις ποιο δάχτυλο πρέπει να πάει πριν από το άλλο, ενώ στην πραγματικότητα αδιαφορούν. Και το άλλο, το δεύτερο. Το δεύτερο συσχετίζεται με το άλλο που υπόθηκε για το λευκό πίνακα. Έχει πάρα πολύ χιούμορ, γι' αυτό θέλω να το πω. Γιατί άμα δεν είχε χιούμορ δεν θα το έλεγες. Α, εντάξει. Λοιπόν, αυτός λεγόταν Ράουζενμπεργκ και έκανε τον πρώτο λευκό πίνακα και μάλιστα ήταν τρίπτυχο, δηλαδή ήταν τρεις άσπροι πίνακες ο ένας δίπλα στον άλλον και όταν έγιναν τα εγγένεια και πήγε ο κόσμος και βέβαια είπανε τι μας δουλεύει, αφού τι κάνει κτλ. Είχε κάτω και ένα μπετονάκι μπογιά άσπρη και έλεγε όποιος τον αγοράσει θα του δώσω την μπογιά, γιατί άμα ας πούμε περιμένει κόσμο στο σπίτι και έχει σχολιστεί ο πίνακας, να τον περάσει ένα χέρι, ας πούμε, για να είναι καθώς πρέπει για να αποδεχτεί τον κόσμο. Αυτό είναι ένα από το οποίο και το λευκό στην τέχνη και ο άϊχος στον ήχο, όπως είναι το έργο το 433 του John Cage, όπου ήταν ένα έργο μουσικό που δεν άκουγες τίποτα και όπου βέβαια έγινε χαμός, γιατί έγινε συναυλία, γιατί πήγε ο κόσμος, διότι ανησυχούσαν, διότι άρχισαν να λένε μας δουλεύει, μας κάνει μαζάνι. Αυτός είχε ένα ρολόι σε 3 μέρη, έβαζε το ρολόι στο πιάνο, ο πιανίστας, ο σολίστ, περνούσε ξέρω ένα λεπτό, μετά έκλεινε το καπάκι του πιάνου, το ξανά άνοιγε, δεν έπαιζε τίποτα, περνούσε άλλο ένα λεπτό, μετά συμπλήρωταν 4:33, σηκώθηκε, είπε ευχαριστώ και έφυγε. Αυτό ήταν το μουσικό έργο. Ναι. Και ο Τζον Κέιτς βέβαια τους είπε, μα πρώτα απ' όλα σας γλίτωσα από αυτό το διευθυντή ορχήστρας που καταπιέζει τους μουσικούς και τους βάζει να κάνουν ό,τι θέλουν αυτοί. Το δεύτερο ήταν ότι ακούσατε, λέει, από πάνω στο δεύτερο μέρος, λέει, που έριξε λίγο χαλάζι, λέει, και μετά λέει, μα εσείς, λέει, είχατε τη δυνατότητα να ακούσετε τις αναπνοές και τους ήχους των άλλων. Μετά λέει, μα καλά, λέει, 2 λεπτά εσείς, λέει, ήρθατε σε μια ωραία αίθουσα, μπορούσατε να φανταστείτε τη δική σας μουσική. Αφού λοιπόν είπε όλα αυτά τα πράγματα και προφανώς ήταν φίλος του Ράουζενμπεργκ και νομίζω ότι του την έφερε ο Ράουζενμπεργκ ένα χρόνο πριν και έκανε τον άσπρο πίνακα πριν κάνει αυτός το άϊχο μουσικό έργο, όπου ήταν και της εποχής βέβαια οι προβληματισμοί όλοι αυτοί που δείχνανε το συμβολισμό των πραγμάτων. Μετά από αυτούς τους δύο, το τι ακολούθησε σε αντιγραφές της βασικής ιδέας, του βασικού κόνσεπτ, τα οποία κανένας δεν τα θυμάται πλειολόγος, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον στην ιστορία της τέχνης. Αυτό ήθελα να σας πω. Total silence. Θα τελειώσουμε με αυτή τη σιωπή λοιπόν, 4:33. Ωραία, τώρα είστε ελεύθεροι. Ευχαριστώ και πάλι.